Εκείνη την περίοδο δοκίμαζε τη σχέση εξ αποστάσεως. Ξέρετε καλέ, αυτές που δεν στεριώνουν ποτέ σε αυτή την ηλικία. Όταν όλοι ψάχνουν να βρουν τη θέση τους στη ζωή, το που πατάνε και το που θέλουν να βρίσκονται σε 5 χρόνια, όταν το παίζουν επαναστάτες και αντικομφορμιστές, όταν απελευθερώνονται για πρώτη φορά από τα δεσμά των γονιών τους, χωρίς φυσικά να σταματάνε να τρώνε τα λεφτά τους, η τέλεια ισορροπία, μέσα σε αυτό το μεθυστικό και αχαρτογράφηκτο σκηνικό, πώς να συντηρήσεις μια σχέση εξ αποστάσεως. Έχεις αρχίσει να μαθαίνεις μια ζωή χωρίς κανόνες, δίχως υποχρεώσεις. Με τα βίας έχεις οριμάσει και ξαφνικά έχεις ένα άτομο 500 χιλιόμετρα μακριά να σου καθορίζει το βράδυ σου. Ποιος νομίζει ότι είναι τέλος πάντων? Με τίποτα. Είμαι επαναστάτης εγώ. Θα αλλάξω τον κόσμο. Έτσι δεν λέγαμε όλοι από μέσα μας? Καλή σου νύχτα και σε ευχαριστώ που μου κράτησες συντροφιά για άλλο ένα βράδυ. Και μην ξεχάσεις να κάνεις κλικ εδώ για να δεις επεισόδια που έχεις χάσει ή να κάνεις εγγραφή στο κανάλι για να μην χάνεις επεισόδιο.